Λοιπόν, είμαστε στο ενοποιείο Καμάρα. Καμάρα λέγεται γιατί η περιοχή λέγονταν Καμάρα. Υπάρχει ένα παλιό χωριό τουρκικό, το οποίο ήταν σταλός, το οποίο καταλήφθηκε. Και ο κόσμος της περιοχής μετανάστευσε σε διάφορες περιοχές της. Το μοναδικό χωριό στο νομό Θεσσαλονίκης που έχει Άγιο Τρίφωνα, που είναι μπροστά στον Αμπελουργό, είναι το Μεσοχώρι. Λέει, τι λέει εδώ πέρα, το παράγει Καμάρα, περιέχει συνόμρο και σειρά. Έχει το 2012, είναι βιολογικό σύνος, όχι απλώς το σταφύλιο παράγονται βιολογικά, είναι και βιολογικός, έχει ειδική διαδικασία. Έχει ειδική διαδικασία παραγωγής, θα εξηγήσουμε πώς είναι η βιολογική διαδικασία, έχει χαμηλό περιεκτικότητα σε διόδι, δεν εφαρμόζονται πολλά χημικά και η διαδικασία πηγαίνει παγκόσμια, όχι βιολογικό σύνος, σε natural wine, φυσικό κρασί, τώρα και το λόγο, αλλά είναι καλό. Υπάρχει διαδικασία, εμείς για να αντέξουμε πρέπει να πάμε σε πιο φυσικά προϊόντα. Αυτός είναι το, γιατί έχουμε δυνατότητα. Έχουμε ζέστη, έχουμε καλό κλίμα, Γενάρη μήνα και βγαίνουμε έξω. Έχουμε διαδικασίες να παράγουμε υψηλής ποιότητας προϊόντα. Είμαστε με Ελλάδα, αυτό μυρίζει Ελλάδα, το μάτι πέφτουν στη θάλασσα. Αλλά τι κάνουμε, βάζουμε καλό σταφύλι. Αυτό φέρνει και εξωτερικό κύριο. Βάζει στα ρετσίνα, μέσα στο σταφύλι, παίρνει μυρωδιά, αλλά κρατάει την μυρωδιά και την δομή και του σταφυλιού. Και έτσι ανακαλύψετε 3.500 χρόνια χρειάζεται ρετσίνα. Εμείς δεν έχουμε κάνει το τελευταίο ποτό στον κόσμο. Το παλιότερο, αρχαιότερο ποτό στην Ευρώπη, το έχουμε κάνει το τελευταίο, το πιο ξεφτύλα σε όλο τον κόσμο. Βλέπετε χειροκίνητα παιδιά, πιτσιρικάδες, βλέπουν τα καλά, τα βγάζουν τα πιο δεύτερα έξω, όχι χαλασμένα, δεν είναι χαλασμένα. Μπορεί να είναι κάποια παγμένα από τον ήλιο κάτι, το βγάζουν έξω, το βάλουν σαν δεύτερη ποιότητα κρασί. Το καλό το πατάμε, πέφτει μέσα στο χωνί εδώ το σπατητήρι και από εδώ βγαίνει το σταφύλι κάτω και από εδώ πέρα βγαίνει τα κοτσάνια. Βγαίνει στο σταφύλι, περνά μια αντλία από κάτω εδώ και πηγαίνει πρώτο. Το μέλευτο πάει εδώ πέρα μέσα. Από τις λάσπες του, καθαρής διαβγής να κάτσει κάποιες ώρες σε θερμοκρασία 8 βαθμούς Κελσίου, γιατί δεν θα αρχίσει να ζυμώνεται. Σταματάει η ζύμωση, το αφήνουμε να κάτσει το άσπρο, παίρνουμε το υπερκείμενο καθαρό υγρό και το στέλνουμε πλέον να αρχίσει να ζυμώνει τα επόμενες δεξαμενές, αφού κάτσει κάποια μέρα. Το στέλνουμε δεξαμενές είτε με τις ζύμες του οι οποίες είναι πάνω στη φλούδα, είτε ρίχνοντας μαγιά, όπως είναι η μαγιά που κάνουν στο ψωμί για να ξεκινήσει να ζυμώνει. Το μηχάνημα είναι αυτό το παλιό πατητήρι. Τα παλαιότερα χρόνια είχαν κάδους μεγάλους, βάζαμε στα φύλλα και πατούσαμε τα πόδια. Σήμερα δεν έχουμε τέτοιους κάδους, αν και η Μελισσοχώρη και ο Δρυμός είχε τεράστιους κάδους, 5τόνα, 10τόνες, ξύλινους κάδους στα σπίτια, τα έχουν ξυλώσει, δεν υπάρχει τέλος. Τα κάψαν όλα για ξύλα. Όλα τα βαρέλια αυτά τα οποία στο εξωτερικό τα ψάχνουν και τα κρατάνε σαν αντίχεις να κάνουν, δεν υπάρχει ένα σπίτι να έχει σήμερα τέτοιο κάδο. Όλα τα υπόγεια είχαν την περιοχή μας, όλα είχαν κάδο. Και δεν έχει τίποτα πάνω σου, το πάμε στα χωράφια. Πάμε για ζύμωση. Τελείως, πατήστε. Πάμε για ζύμωση. Τι να κάνουμε, θα βάλουμε μέσα ζύμες ή όχι. Υπάρχουν περιπτώσεις που βάζουν ζύμες, περιπτώσεις δεν βάζουν ζύμες μέσα. Τα πολύ περίεργα κρασιά δεν βάζουν τίποτα. Θα πρέπει να γίνει μόνος. Υπάρχει να σου ξυγιάσουν, να χαλάσει. Υπάρχουν διαδικασίες που γίνεται ζύμωση, είτε σε ξύλινα βαρέλια, μαβάλα, είτε σε ανοξύδωτα, είτε σε πλαστικά. Τα φτηνά που κάνουμε συνήθως, είτε στις τσιμεντέγγες δεξαμενές τεράστιες. Τσιμεντέγγες, μιλάμε, έχει 100 τόνους, 200 τόνους δεξαμενές. Έχουν οποία που κάνουν τεράστια παραγωγή. Στις τσιμεντέγγες δεξαμενές δεν κάνουν. Δεν συμφέρει ανοξύδωτα. Βλέπετε δεξαμενές. Ξύλινα βαρέλια που κάνουν ζυμώσεις. Πάρα πολλά. Στην Βουργονδία, αν πάτε, έτσι είναι. Ζυμώνουν τα νυχτά τα βαρέλια. Ξύλινα βαρέλια στην Βουργονδία είναι κάτι απλά στα σπίτια τα ενωπία, τα οποία έχουν τα βαρέλια ρηκτά, εκεί μέσα γίνονται ζυμώσεις και όταν τελείως θα βάζουν δεξαμενές. Τελείως απλά, πολύ πιο απλά τα δικά μας.